Ψαλμός 44. Εις το τέλος, υπέρ των αλλιωθισωμένων της Ιης Κορέ η σύνεση, οδή υπέρ του αγαπητού. Εξηρεύξα το η καρδία μου λόγων αγαθών, λέγω εγώ τα έργα μου το βασιλεί, η γλώσσα μου κάλαμος γραμματέως οξυγράφω. Ωραίος κάλλη παρά τους ιούς των ανθρώπων, εξεχήθη χάρης εν χείλεσή σου. Δια τούτου ευλογησέσαι ο Θεός εις τον αιώνα. Περίζωσε την ροφέαν σου επί των μυρών σου δυνατέ, τη οριότητή σου και το κάλλη σου, και έντινον και κατεβοδού, και βασίλευε ένεκεν αληθείας και πραότητος και δικαιοσύνης, και οδηγήσει σε θαυμαστός η δεξιά σου. Τα βέλη σου εικονημένα δυνατέ, λαοί υποκάτω σου πεσούνται, εν καρδία των εχθρών του βασιλέως. Ο θρόνος σου ο Θεός εις τον αιώνα του αιώνος, ράβδος ευθύτητος η ράβδος της βασιλείας σου. Η γάπη σας δικαιοσύνην και εμείς σας ανομίαν. Δια τούτο έχρισέσαι ο Θεός σου έλεον αγαλιάσεως παρά τους μετόχους σου. Σμύρνα και στακτή και κασία από των ηματίων σου, από βάρεων ελεφαντίνων εξώνεφραν άντσε. Θυγατέρας βασιλέων εν τη τιμή σου, παρέστη η βασίλισσα εκ δεξιών σου εν ηματισμό διαχρήσω περιβεβλημένη, πεπικυλμένη. Άκουσον θύγατερ και είδε και κλείνον το ού σου και επιλάθου του λαού σου και του οίκου του πατρός σου και επιθυμήσει ο βασιλεύς του κάλου σου ότι αυτός εστί Κύριός σου και προσκυνήσεις αυτό. Και θυγάτηρ Τύρου εν δώρης το πρόσωπόν σου λιτανεύουσιν η πλούσιοι του λαού. Πάσα η δόξα της θυγατρός του βασιλέως έσωθεν, εν κροσωτής χρυσής περιβεβλημένη πεπικυλμένη. Απενεχθίσονται το βασιλεί παρθένιο πίσω αυτής, επλησίων αυτής απενεχθίσονται εσύ. Απενεχθίσονται νεφροσύνη και αγαλιάση, αχθίσονται εις ναών βασιλέως. Αντί το παντέρων σου εγεννήθησαν οι ίσου, καταστήσεις αυτούς άρχοντας επί πάσαν την γη. Μνηστήσω με το ονόματό σου εν πάση γενεά και γενεά. Δια τούτου λαοί εξομολογήσονται εσύ στον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος.